Δεξιά ή αριστερά? Λοιπόν, είδαμε πάλι ένα χωματόδρομο. Ως συνήθως. Ως συνήθως και πάμε. Δεξιά ή αριστερά πάμε? Εντάξει, αριστερά. Γιατί... Είναι, έγραφε να δασώσεις... δεν ξέρω αν θα βγούμε πριν την άλλη μεριά, αλλά πάμε. Πρώτη φορά θα είναι. Έλα! This is the end of the road. Πάμε την άλλη μεριά. Ξαναπάμε πίσω πάλι γιατί... Θα δούμε πώς είναι και το κολπάκι κάτω. Έχει τρελούς χωματόδρομους εδώ. Ώρα να έχεις να τους παίρνεις στο κεφαλάκι. Έχει από εκεί δεξιά, κάτω. It's your choice. Όπα και το grader. Αυτό ανοίγει το δρόμο, οπότε δεν παίρνουμε. Δεν πάμε από εκεί, μας τώρα. Αυτός έχει λίγο μεγαλύτερες δυνατότητες από εμάς. 4x4. Πάμε δεξιά. 2x6 είναι αυτός, ξέρω πόσο είναι, 8x9. Είναι 6x6. Μα και δεν βγαίνει, να το έχει ανοίξει τώρα, λες. Εδώ φαίνεται και βρήκε στο δρόμος. Άμα τέμνει το βουνό θα βγούμε ωραία. Δεν έχουμε ανοίξει εδώ το GPS τώρα, καλά, σε δω τι παίζει. Αλλά άμα είναι καινούργιος ο δρόμος είναι να τον έχει. Τουλάχιστον χθες που είχαμε πάει μόνο χθες, πώς το λένε, τον είχε. Κοίτα εδώ. Ουί, τρελή δρόμη. Μιλάμε σε κατεβάζει πολύ να μιλάμε. Αρκεί να βρούμε τη διασταύρωση για να πάμε αυτή. Διασταύρωση. Είναι διασταύρωση. Πάω εδώ, προς τα κάτω πάμε.